Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής είναι η αναπληρώτρια πρόεδρος της οργάνωσης, η κυρία Θεοδώρα Δρήμη, την οποία την καλησπερίζουμε. Καλό σας απόγευμα, κυρία Δρήμη, από τον Flash. Καλησπέρα και από μένα. Μπαίνετε λοιπόν και εσείς σε όλη αυτή την περιπέτεια προκειμένου να παρέσχετε δωρεάν μαθήματα ενισχυτικής διδασκαλίας για μαθητές που το έχουν ανάγκη στους Δήμους Βάρης, Βούλας και Βουλιαγμένης. Πώς μπήκατε σε αυτή την περιπέτεια? Ουσιαστικά εμείς είμαστε αρκετά νεοσύστατη οργάνωση. Δηλαδή ξεκινήσαμε μετά το Πάσχα μέχρι να ολοκληρώσουμε διαδικασίες με τα πρωτοδικεία κτλ. Ξεκινήσαμε να μαζεύουμε κάποια τρόφιμα και ρούχα και σκεφτήκαμε μέσα στο καλοκαίρι να οργανώσουμε και κάποια μαθήματα βοηθητικά για μαθητές που σίγουρα θα υπήρχε κάποιο πρόβλημα και δεν θα μπορούσαν οι οικογένειές τους να καλύψουν τα έξοδα για φροντιστήρια και ιδιαίτερα που είναι πολύ μεγάλα τα ποσά, ειδικά έτσι όπως έχουν τα πράγματα σήμερα. Οπότε μέσα από συζητήσεις με φίλους, λίγο πολύ όλοι είχαν κενό χρόνο γιατί είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα με τα μαθήματα και με τις δουλειές. Οπότε είπαμε να μαζευτούμε, ο καθένας ο ένας φυσικός να κάνει το μάθημά του, σχέδιο, φιλολογικά. Είναι κάποια μαθήματα δηλαδή που έχουμε βάλει ήδη στο πρόγραμμα και πρόκειται να ξεκινήσουν την άλλη εβδομάδα. Καθαρά εθελοντικά, δηλαδή ούτε κάποιος πληρώνεται γι' αυτό, ούτε έχει κάποιο κόστος. Είμαστε στα νότια προάστια. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, είστε σε μια περιοχή που κάποιος θα υπέθετε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι, ουσιαστικά ίσως παλιότερα να μην υπήρχε πρόβλημα ή τουλάχιστον όχι τόσο μεγάλο όσο σε κάποιες άλλες περιοχές. Αλλά όλοι είχαν μια ζωή κανονίσει ένα πρόγραμμα με κάποιο μισθό που λαμβάνανε και είχαν κανονίσει τα έξοδά τους, κάποιο δάνειο. Ξαφνικά λοιπόν δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν γιατί οι μισθοί μειώθηκαν πάρα πολύ. Το κόστος ζωής πλέον είναι πολύ μεγάλο. Οπότε όλοι μας, δηλαδή οι οικογένειές μας, είδαμε ότι πλέον δεν είναι κάποιοι άνθρωποι που λέγαμε ότι είναι άποροι. Είναι προβλήματα τα οποία τα έχουμε όλοι. Δηλαδή η οικογένεια, φίλοι, είναι καθημερινό. Και πλέον δεν έχει απόλυτο σχέση με τις περιοχές. Δηλαδή αν είναι από εδώ στα νότια ή κάπου αλλού. Είναι πράγματα και εμείς δεχόμαστε και κάποια, αν μας καλέσουν και υπάρχει ανάγκη, δηλαδή βέβαια με κάποια οικονομικά και κοινωνικά κριτήρια και από άλλες περιοχές. Δηλαδή δεν είμαστε ότι από ότι δεν θα πάρουμε, μας έχουν καλέσει από το Φάληρο και θα έρθουν κάποια παιδιά να κάνουν μαθήματα ή να συνεργαστούμε εδώ έχουμε το παιδικό χωριό ΣΟΣ. Μας έχουν καλέσει και από το Φαλήρο και από τις Βάρης που μπορούμε να συνεργαστούμε. Είτε απλά με κάποιους γονείς που ίσως ακούσουν το μήνυμά μας τώρα και θέλουν να μας καλέσουν. Μας δώσατε μία εικόνα για τους γονείς και για τα παιδιά που έρχονται, άνθρωποι δηλαδή που αναγκαστικά κόβουν από το φροντιστήριο των παιδιών τους. Μιλάμε για μαθητές λυκείου που προετοιμάζονται για να... Ναι. Μαθητές λυκείου, κυρίως μαθητές λυκείου. Που προετοιμάζονται ίσως για να μπουν και σε κάποιο ΑΕΗ, σε κάποιο ΤΕΗ. Μιλήστε μας και λίγο για τους ανθρώπους που κάνουν μαθήματα. Αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι είναι άνεργοι, δηλαδή δεν έχουν καμία ώρα που να κάνουν κάποιο μάθημα ή να δουλεύουν σε κάποιο φροντιστήριο. Έχουμε και 1-2 οι οποίοι δουλεύουν κάπου, απλά με κάποιες κενές ώρες που έχουν θέλουν και αυτοί να βοηθήσουν γιατί καταλαβαίνουν την κατάσταση. Είναι καθαρά εθελοντική όλη αυτή η κίνηση. Καλύπτουμε φιλολογικά, φυσική, κάποια μαθήματα υπολογιστών που χρειάζονται στην κατεύθυνση της τρίτης λυκείου και ελπίζουμε όσο βρεθούν άνθρωποι οι οποίοι θα μπορέσουν να κάνουν κάποια άλλα μαθήματα θα αυξήσουμε και εμείς τα τμήματα. Εσείς είδατε πώς λειτουργούσε όλο αυτό το κοινωνικό φροντιστήριο από κάποιον άλλον Δήμο και ξεσηκώσατε, ας με επιτραπεί η έκφραση, την όλη διαδικασία ή ήταν μια δικιά σας καθαρά πρωτοβουλία? Όχι, για να είμαι ειλικρινής, δεν το είδαμε κάπου. Δηλαδή για να οργανωθούμε απλά μέσω ίντερνετ ψάχναμε πώς λειτουργούν τα φροντιστήρια γενικά. Δηλαδή λειτουργούμε κανονικά, κάνουμε μαθήματα τις ώρες που πρέπει για να είναι καλυμμένα τα παιδιά 100%. Αλλά από ό,τι ξέρω υπάρχουν πάρα πολλές οργανώσεις που το κάνουν αυτό. Φαντάζομαι ο καθένας με τις εγκαταστάσεις και τις δυνάμεις του στο μέγεθος που μπορεί. Εσείς που θα κάνετε μαθήματα? Εμάς είναι στη Βουλιαγμένη, μια αίθουσα που έχουμε βρει ουσιαστικά και μας την έχουν δώσει
θα τη χρησιμοποιούμε δωρεάν τα απογεύματα. Και είναι Δεκελίας και Απόλλωνος. Να σας πω και ένα τηλέφωνο. Ναι, βεβαίως. 698 10 72 600. Μπορείτε να μας καλείτε 9 με 5 ή να περάσετε από εκεί οποιοδήποτε θέλει για κάποια πληροφορία. Θα ενημερωθεί αυτή την εβδομάδα. Ολοκληρώνουμε και τα τμήματα. Ακριβώς τα μαθήματα και 2 ώρες θα γίνονται. Οπότε μπορούν να καλούν οι γονείς, τα παιδιά. Ή όποιος θέλει να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Ξεκινάμε κανονικά τα μαθήματα. Μάλιστα. Κυρία Δρήμη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να πούμε καλή σχολική χρονιά σε όλους. Ήταν η κυρία Θεόδωρα Δρήμη, η αναπληρώτρια πρόεδρος της οργάνωσης Όλοι Μαζί. Και όπως σας είπα, τα κοινωνικά φροντιστήρια είναι ένας θεσμός εντός ή εκτός εισαγωγικών, βάλτε το εσείς όπως νομίζετε, ο οποίος λειτουργεί σε πάρα πολλές περιοχές ήδη από πέρσι.